Σε καλωσορίζουμε στη διδασκαλία μας στα πρότυπα σχολεία και τις υποτροφές των ιδιωτικών με ένα απολαυστικό θέμα, παιδιά, πάνω στις εξισώσεις. Λοιπόν, διαβάζω προσεκτικά, παιδιά. Σκέφτομαι έναν αριθμό. Τον πολλαπλασιάζουμε το 4, αφαιρώ το 8 και βρίσκω τελικό αποτέλεσμα 72. Άρα, παιδιά, ο αριθμός από τον οποίο ξεκίνησα ποιος είναι? Το 10, το 18, το 20, το 24. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, για να τις πάρουμε τις επιλογές, να δούμε μήπως είναι το 10. Εάν το 10 το πολλαπλασιάσουμε όπως λέει με το 4, θα γίνει τι? 40. Σε αυτό το 40 πάω μετά και αφαιρώ το 8. 40 βγάζω 8, μας κάνει, παιδιά, 32. Δεν μας κάνει 72. Άρα η επιλογή 10 απορρίπτεται. Δεν μας κάνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε μήπως άλλη επιλογή είναι σωστή. Πάμε στο 18. Εάν ο αριθμός είναι το 18 και τον πολλαπλασιάσουμε το 4, 4 φορές το 18 μας κάνει 72. Να, αλλά παιδιά, εάν στο 72 αφαιρέσει τα 8, δεν μπορεί και πάλι να πάρει αποτέλεσμα 72, άρα ούτε το β' μας κάνει. Λοιπόν, για να πάμε, παιδιά, στο γ, πώς είναι το 20. Εάν πάρουμε το 20 και το πολλαπλασιάσουμε με το 4, 20 επί 4 κάνει 80. Πράγματι, παιδιά, αν από το 80 αφαιρέσουμε τα 8, θα πάρουμε όντως το 72. Η σωστή απάντηση, λοιπόν, παιδιά, είναι ότι όλα ξεκίνησαν από τον αριθμό 20, άρα η σωστή επιλογή είναι το γ. Αυτό, παιδιά, μπορείτε να το λύσετε και με εξίσωση. Εάν συμβολήσω τον άγνωστο αριθμό με χ, τότε αν το χ το πολλαπλασιάσω επί 4, θα γίνει 4χ. Και αφαιρώ το 8, ωραία, πάμε να αφαιρέσουμε το 8, άρα τι αποτέλεσμα παίρνω, 72. Σκοπός είναι, παιδιά, να λύσουμε την εξίσωση και να βρούμε το χ. Λοιπόν, για δες, η εξίσωση είναι μια ζυγαριά που ισορροπεί. Ισορροπεί τι σημαίνει? Όσο βάζω στο ένα μέλος, τόσο βάζω και από την άλλη μεριά. Ωραία, αν στο πρώτο μέλος βάλω 8 και στο άλλο πάλι 8, η ζυγαριά δεν θα συνεχίσει να ισορροπεί? Τα οχταράκια φεύγουν, τα πάνε σπίτια τους. Άρα έχουμε 4 φορές το χ, να μας κάνει 72 και 8, άρα 80. Παιδιά, ποιος αριθμός αν πολλαπλασιαστεί επί 4 θα γίνει 80? Το 20 δεν είναι? Δηλαδή 80 δια 4, ναι. Αυτό το είδος εξώσεις, παιδιά, τις λέμε πάρα πολύ εύκολα, εάν πάμε στη μεθοδολογία, είναι, παιδιά, μια τέτοια εξίσωση. Α επί χ ίσον β. 4 επί χ ίσον 80. Λοιπόν, εδώ πέρα πώς τη λύνουμε? Για να βρούμε το χ, διαιρούμε το β με το α. Άρα, αν εμείς πάρουμε το αποτέλεσμα το β που είναι το 80 και το διαιρέσουμε με το α που είναι ο συντελεστής του χ, άρα βρίσκουμε πολύ εύκολα το 24 που είπαμε. Έξυπνα και απλά. Η σωστή επιλογή, λοιπόν, είναι το γ. Καλή συνέχεια σε όλα τα παιδιά, να έχετε όλα τα καλά του Θεού. Συνεχίζουμε τη μελέτη μας στο πρότυπα ανός.gr. Καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά. Και περιμένουμε τα μηνύματά σας στο πρότυπο παπάκι ανός.gr.